Καλησπέρα, ελληνικά νοικοκυριά μου. Μια είδηση βόμβα έρχεται να συγκλονίσει τα γερά θεμέλια των καθημερινών μας συνηθιών. Μια είδηση που σας απέκρυψαν τα περισσότερα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία καταγγέλλω για να μην συγκρουστούν με το κατεστημένο. Ελληνίδες, Έλληνες, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με σκληρή, πολύ σκληρή απόφαση απαγορεύει ρητά την εισαγωγή προϊόντων από φώκια για να σταματήσει το απάνθρωπο κυνήγι 300.000 νεογέννητων ζώων το χρόνο. Καλό αυτό, κύριοι. Αλλά πώς θα συνηθίσει τώρα το ελληνικό νοικοκυριό το μεσημεριανό του τραπέζι χωρίς τις κλασικές μαμεδίστικες γεύσεις από φώκια? Τι θα παίρνει το παιδί με σκολετσιόπια στο σχολείο? Τι θα τρώει η γιαγιά και ο παππούς? Τι θα τρώμε στα παραδοσιακά ταβερνάκια μας το καλοκαίρι? Πώς θα κάνουμε γερά τα κοκαλάκια μας? Πώς θα πάρουμε το απαραίτητο ασβέστιο και φόσφορο για να μην τυφλωθούμε, Για αύριο προβλέπω λίγες νεφωσούλες και τοπικές αρχές πριν ο καιρός τελικά βελτιωθεί. Οι άνεμοι του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου μου θα κυμανθούν βορειοδυτική πτερία με 4 μποφόρ και στο Ιόνιο 5. Η θερμοκρασία της φώκιας μας θα κυμανθεί στα βόρεια από 7 έως 22, στα δυτικά και κεντρικά από 7 έως 24, ενώ στα νησάκια από 12 έως 22 βαθμούς. Αττικούλα μου, ξέρεις ποιοι γεννήθηκαν σας σήμερα? 1. Ο Ροδόλφος Βαλεντίνο και 2. Ο Φρόιντ. Ό,τι ακριβώς χρειάζεσαι δηλαδή, φιλενάδα. Έναν άνδρα και έναν ψυχαναλύτη. Για σένα προβλέπω νεφώσεις με λίγη βροχή, ανέμους ασθενής εντάσεως 3 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κυμανθεί από 12 έως 24 βαθμούς. Θεσσαλονικούλα μου, εσύ χρειάζεσαι μόνο ψυχαναλυτή. Άνδρες νεφάνκικότες, σου φτάνουν τουλάχιστον 5 ζωές. Για σένα προβλέπω νεφώσεις, ανέμους βορειοδυτικούς εντάσεως 4 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κυμανθεί από 10 έως 22 βαθμούς Κελσίου. Διεθνή απογοήτευση. Κανένας δεν ήθελε να δώσει φράγκο για το έργο του Πικάσο Μάγια στη δημοπρασία του ήχου Sotheby's. Λογικό ήταν, καλά, με τέτοιες τιμές. Άκουσε 20 εκατομμύρια δολάρια για τιμή εκκίνησης. Κατεβάστε το στα 1.000 ευρώ και το παίρνω με τα λεφτά ντούκου. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα